Welcome to Ignition Lovers. Today, Georgios, a certified Ignition expert from Greece, shows us how to install Ignition on Windows. Let's go! Στο παρόν βίντεο θα κατεβάσουμε την πλατφόρμα του Ignition για τον υπολογιστή μας. Θα κατευθυνθούμε στην ιστοσελίδα interactiveautomation.com, όπου επιλέγουμε Download Ignition, έπειτα Download for Windows. Εφόσον γίνει η λήψη του αρχείου, ανοίγουμε το αρχείο που κατέβηκε και μας ανοίγει ο παρακάτω οδηγός. Σε αυτό το σημείο επιλέγουμε πού θα βρίσκεται ο φάκελος και πώς θα ονομάζεται της εφαρμογής. Έχουμε την επιλογή να βάλουμε τα default modules τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε, είτε να επιλέξουμε ποια από αυτά χρειαζόμαστε. Εφόσον είμαστε στην αρχή θα επιλέξουμε typical, δηλαδή τα default modules, και μπορούμε να ξεκινήσουμε με την εγκατάσταση. Έτσι λοιπόν ολοκληρώθηκε η εγκατάσταση και ξεκινάει το service του Gateway να λειτουργεί. Εμείς θα επιλέξουμε να κατεβάσουμε την standard έκδοση. Στο σημείο αυτό προσθέτουμε το username και το password που θα έχει το gateway μας και αφήνουμε τα default ports που μας δίνει ο οδηγός. Έτσι ολοκληρώνουμε το setup και μπορεί να ξεκινήσει το gateway. Εφόσον το gateway σηκώθηκε, μας δίνει ως πρώτη φορά την επιλογή να μας κάνει η ίδια πλατφόρμα την εγκατάσταση βασικών λειτουργιών, η οποία και συνίσταται, οπότε επιλέγουμε Enable Quick Start. Προσθέτουμε τους κωδικούς μας. Και όπως βλέπουμε έχει ενεργοποιηθεί το gateway, και το οποίο μπορούμε να δούμε και στα services ότι λειτουργεί. Στο επόμενο βήμα χρειαζόμαστε να εγκαταστήσουμε τον designer, όπου μπορούμε να σχεδιάζουμε το project μας, να φτιάχνουμε σελίδες κτλ. Επιλέγουμε λοιπόν download του designer. Πατάμε εγκατάσταση και μπορούμε να ξεκινήσουμε το designer. Για να προσθέσουμε το designer πατάμε add designer, όπου μας έχει τις επιλογές ποια gateway εμφανίζονται, είτε επιλέξουμε localhost είτε την IP που μας έχει δώσει, είναι το ίδιο, αρκεί αυτή η IP να είναι στατική. Αν δεν είναι στατική επιλέγουμε localhost. Αν επιλέξουμε την IP και δεν είναι στατική, την επόμενη φορά που θα πάμε να μπούμε στο designer δεν μπορούμε να μπούμε. Οπότε επιλέγουμε το designer, open designer. Εφόσον ανοίξει βάζουμε τους κωδικούς μας ξανά. Και εδώ πέρα αν επιλέξουμε το Simple Project μας ανοίγει
μας ανοίγει ένα project το οποίο έχει κάποια παραδείγματα μέσα, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και είναι καλό να τα κοιτάξουμε. Αν θέλουμε να δημιουργήσουμε το δικό μας project, πατάμε New Project και επιλέγουμε New Project κάνοντας τις παρακάτω επιλογές, όνομα του project, τίτλος, με ποια βάση θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Όλα αυτά βέβαια, αν για παράδειγμα έχουμε δικιά μας βάση, τα σετάρουμε πρώτα στο gateway. Για παράδειγμα η βάση μπορούμε να δημιουργήσουμε μια σύνδεση και έπειτα σετάρουμε το πώς θα ξεκινήσει το project. Ας ξεκινήσουμε το sample project, το οποίο είναι ήδη έτοιμο και όπως βλέπουμε υπάρχουν διάφορες σελίδες, κυρίως από perspective, όπου μπορούμε να πάρουμε παραδείγματα για να φτιάξουμε τα δικά μας projects. Thank you for watching this video. See you soon on Ignition Lovers!